Καλημέρα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε στον κύριο Λοϊζίδη. Τη ΠΑΣΟΥΞΕ. Κύριε Λοϊζίδη, καλημέρα σας. Πού να συζητούσαμε, κύριε Λοϊζίδη, για τα δάνεια των ξενοδοχείων. Καλή σας μέρα, καταρχήν. Καλημέρα, καλημέρα. Εάν συζητούσατε για δάνεια των ξενοδοχείων, δεν θα παρουσιάζεται το από τους τρεις εκλεκτούς σας προσκεκλημένους αυτή η νυφαλιώτης και η προσέγγιση πάνω στα μη εξυπηρετούμενα δάνεια, θα ήταν πολύ διαφορετική. Μπάση περιπτώσει, να μην μου όχι, εντάξει, τώρα. Το σχόλιο σας τα είπε όλα, είναι εντάξει, όποιος ξέρει να διαβάζει τις λέξεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Εντάξει, θα συζητούσαμε και το άλλο το θέμα που έχει να κάνει μαζί με τον Υπουργό Εσωτερικών, το Υπουργείο Εσωτερικών, σε ό,τι αφορά την νομοθεσία για την τελική έγκριση των ξενοδοχείων, αν μπορούν να λειτουργούν με άδεια οικοδομής μόνο ή με τελική έγκριση. Θέλω, αν μπορείτε, ένα σχόλιο. Δεν είχαμε την ευκαιρία, αύριο θα συζητήσουμε το θέμα, αλλά ένα σχόλιο γι' αυτό, γιατί λέει ότι δίνεται η ευκαιρία και εκμεταλλεύονται αυτό το νόμο και τα κέντρα εστίασης και διάφοροι άλλοι, έτσι ώστε να λειτουργούν χωρίς τελική έγκριση. Να σας πω, αυτός είναι ένας νόμος ο οποίος πέρασε πριν 2 χρόνια, ναι. Δεν με απατάει η μνήμη μου. Mm-hmm. Ναι, ναι. Ο οποίος προβλέπει ότι επειδή τα ξενοδοχεία είναι τεράστιες αναπτύξεις και πολλές φορές μπορεί να καθυστερήσει η έκδοση του πιστοποιητικού τελικής εγκρίσεως λόγω ασήμαντων, αν θέλετε, παρεκτροπών ή, αν θέλετε, παρεκκλήσεων από την αδειοδότηση, να δοθεί ένα χρονικό διάστημα πενταετίας, να μπορέσουν τα ξενοδοχεία όλα να λειτουργήσουν, να τρέξουν δεξιά-αριστερά στο δημόσιο, στις πολεδομίες, στα χτηματολόγια κλπ. Μόνο 5 χρόνια. Εντάξει, θα έπρεπε να δίνετε λίγος περισσότερος χρόνος. Ναι, συμφωνώ μαζί σας. Συμφωνώ μαζί σας, αλλά έστω και τα 5 χρόνια ήταν μια θετική, ναι, σωστά, αν θέλετε, ανάσα που μας έδωσε το Κοινοβούλιο για να εκδοθούν αυτές οι άδειες, για να μπορέσουν τα ξενοδοχεία να λειτουργούν νομότυπα. Ναι. Γι' αυτό τον λόγο υπόθηκε τότε και μπήκε στην νομοθεσία ότι θα μπορούν τα ξενοδοχεία να λειτουργούν, ναι, να εκδίδουν όλες τις παρεμφερεί άδειες, άδειες ποτών και ούτω καθεξής, άδειες πισίνας, κολυμβητικών δεξαμενών, όλα αυτά. Θα μπορούν να τα εκδίδουν με την άδεια οικοδομής μέχρι ότου με το καλό εκδοθούν τα πιστοποιητικά τελικής έγκρισης. Τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται με τα εστιατόρια. Τώρα άκουσα και εγώ το θέμα από την δημόσια, ναι, σφαίρα. Δεν έχουμε εμείς οποιοδήποτε λόγο να είμαστε εναντίον αυτής της υπόθεσης, αλλά από την άλλη σίγουρα δεν αφορά τα ξενοδοχεία. Μάλιστα. Λοιπόν, άρα να μην παίρνουν την κίτρινη κάρτα τα ξενοδοχεία. Πάμε να δούμε. Ακούσατε, φαντάζομαι, τις δηλώσεις του Μπόρις Τζόνσον χθες. Είπε να φυλάξουμε λίγο τα καλοκαιρινά μας, στους Βρετανούς το είπε, τουλάχιστον μέχρι τις 17 Μαΐου να μην ταξιδέψουμε. Αυτό τι μας δηλώνει εμάς, τι λέει για την Κύπρο μας? Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι μια καλή εξέλιξη αυτή η χθεσινή συνέντευξη του Μπόρις Τζόνσον. Όταν λέω καλή, δεν εννοώ ότι ήταν αυτό που όλοι θα προσδοκούσαμε, αλλά σίγουρα δεν έχει ξεφύγει από το αρχικό, ναι, του πλάνο ή roadmap, όπως το έχει αποκαλέσει. Παραμένει στο στόχο του ότι 17 του Μάη θα ελευθερωθούν οι Άγγλοι από το να ταξιδέψουν στο εξωτερικό για διακοπές. Κάτι που νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ καλό για μας, διότι πολλοί τις τελευταίες μέρες προέβλεπαν ότι θα μετακινήσει αυτή την ημερομηνία σε βάθος χρόνου. Το ότι παρέμεινε η ημερομηνία στις 17 του Μάη είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Ταυτόχρονα όμως είπε και κάτι άλλο, ότι θα πρέπει να εξετάζουμε τους προορισμούς όπου, έτσι, θα στέλνουμε τουρισμό με βάση την επιδημιολογική τους εικόνα. Και εδώ είναι που έχουμε την ατομική και τη συλλογική ευθύνη όλοι μας, να προστατεύσουμε τη χώρα, να προσπαθήσουμε όλοι να τηρήσουμε τα μέτρα ασφάλειας του Υπουργείου Υγείας για να μπορέσουμε να ρίξουμε το βαθμό θετικότητας, αν θέλετε, του
του κορονοϊού. Πρέπει να έχουμε καλύτερη επιδημιολογική εικόνα, διότι διαφορετικά θα ανοίξουν οι αγορές και εμείς θα είμαστε κλειστοί αν μας κατατάξουν σε κόκκινες και λοιπά ζώνες. Στην σύνδεση που είχαμε με τον συνάδελφο στην Πάφο, τον Κώστα, τον Άνω, το πρωί μας έλεγε η κύριε Λοϊζίδη ότι είναι τραγική κατάσταση τα ξενοδοχεία της Πάφου και δεν προβλέπεται να έχουμε μια καλύτερη μέρα από το δεύτερο εξάμηνο του 2021. Αυτό το δεύτερο εξάμηνο του 2021 το έχουμε βάλει στόχο. Είναι ένας στόχος όντως που μπορούμε να δούμε μια δραστηριοποίηση περισσότερη από την αδράνεια στην οποία είμαστε τώρα? Κοιτάξτε, εγώ δεν συμμερίζομαι αυτές τις μίζερες και τις αρνητικές, αν θέλετε, προβλέψεις για το δεύτερο εξάμηνο του χρόνου. Εγώ θεωρώ ότι ως προορισμός, ως κράτος, ως πολιτεία, ως τουριστική εταίρη, ως φορείς, αεροδρόμια, ξενοδοχεία, οι πάντες έχουμε κάνει όλα εκείνα που έπρεπε να κάνουμε, να ετοιμαστούμε για το θέμα της επαναλειτουργίας της τουριστικής βιομηχανίας. Από εκεί και πέρα εξαρτώμεθα απόλυτα από το τι θα είναι οι αποφάσεις των αγορών, δηλαδή οι χώρες προέλευσης τουρισμού, τι αποφάσεις θα λάβουν. Εμείς πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε πολύ καλή κατάσταση. Ωραία. Έχουμε πολύ καλά πρωτόκολλα, έχουμε πολύ καλές αν θέλετε και το ποσοστό της θετικότητας και της διείσδυσης του ιού μέσα στην κοινότητα είναι περιορισμένο γύρω στο 1 ή λίγο κάτω από το 1%, που είναι το, ψηλό, είναι το χαμηλότερο από όλες τις άλλες ανταγωνιστικές μας, ανταγωνιστικούς μας προορισμούς. Όμως δεν είναι αρκετό αυτό, πρέπει να το ρίξουμε και πιο σίγουρα, κάτω, σίγουρα. Διότι αντιλαμβάνεστε δυστυχώς και το λέω αυτό δημοσίως, η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο λεγόμενος CCDC, δεν βαθμολογεί με το ποσοστό θετικότητας, αλλά με τον αριθμό κρουσμάτων στην κοινότητα. Να. Και ο απόλυτος αριθμός των κρουσμάτων, δεν είμαστε πολύ καλά εκεί. Έτσι. Διότι έχουμε ψηλό αριθμό κρουσμάτων ανά 100.000 πληθυσμού και αυτό δεν μας βοηθά καθόλου. Γι' αυτό εμείς είμαστε προσιλωμένοι στο να τηρούμε τα πρωτόκολλα, να είμαστε αυστηροί και με τον εαυτό μας και με τους συμπολίτες μας, για να μπορέσουμε να δούμε και εμείς τον Μάιο, τον Ιούνιο, να ξανανοίγουν σιγά σιγά οι αγορές. Διότι δεν το αντέχει, σας το λέω αυτό, δεν το αντέχει η οικονομία μας μια δεύτερη κακή χρονιά στον τουρισμό. Ο τουρισμός, ξέρετε, πάντοτε λειτουργούσε σε όλες τις κρίσεις από το 1974 και μετά, πάντοτε λειτουργούσε σαν ένα, αν θέλετε, σωσίβιο, σαν ένα ατμομηχανή στο να ρημουλκεί την οικονομία έξω από κρίσεις. Και αυτή τη φορά χρειάζεται το δεύτερο εξάμηνο πάση θυσία. Οι ενδείξεις είναι καλές για το δεύτερο εξάμηνο. Απλά πρέπει να μειωθεί το ποσοστό αβεβαιότητας και να βελτιώσουμε την επιδημιολογική εικόνα της χώρας μας. Κρατάω όλα τα μηνύματα που έχετε πει, κύριε Λοϊζίδη, και σας ευχαριστώ θερμά. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Να είστε καλά. Καλημέρα.